Μεγάλος διαγωνισμός Lego και Nickelodeon με δώρο ένα τριήμερο ταξίδι στο πάρκο Legoland της Δανίας. Μια τυχερή οικογένεια θα ζήσει από κοντά μια μοναδική εμπειρία με όλα τα έξοδα πληρωμένα και δωρεάν διαμονή στο πολυτελές ξενοδοχείο Hotel Legoland. Δηλώστε τώρα συμμετοχή στο nickelodeon.gr. Ένας ολόκληρος κόσμος από τουβλάκια Lego σας περιμένει να τον εξερευνήσετε και να διασκεδάσετε παίρνοντας μέρος σε φανταστικές δραστηριότητες. Δηλώστε τώρα συμμετοχή στο διαγωνισμό και με κουπόνια που θα βρείτε αποκλειστικά στα παιχνιδάδικα Μουστάκας. Εκεί που θα βρείτε όλα τα Lego. Μουστάκας, τα καλύτερα παιχνιδάκια. 왜 뭔데? 왜 이렇게 시끄럽지? 얘들아, 조용히 좀 해줄래? 복도에서 떠들면 Mind if I catch a nap here? What are we doing now? Oh! Oi! Hey-ow! Can I watch this file for a while? So... Hey, what are you talking? It's already too hot in here! I think I got this, but yeah, that'll work. I can live with that choice. Oh, yeah, that'll work. Oh, fine, that's not a choice. Excellent choice. Yeah, that'll work.